Για εμάς ήταν σήμερα ένα οριακό παιχνίδι που μετά από 4 αναμετρήσεις με αρκετά καλές ομάδες έπρεπε να αντέξουμε στην αρχή του πρωτάθλημα. Εμείς είμαστε μια νέα ομάδα που είναι με 10 μεταγραφές και θέλει λίγο χρόνο πίσω στη ουσία να βρει το ρυθμό της καλά. Το σημερινό παιχνίδι ξέρουμε ότι θα έχει δυσκολίες, διότι είχαμε προηγούμενα 3 δυνατά παιχνίδια που επίσης κερδίζαμε με αυτόν τον τρόπο, όμως όσο είναι πιέζουν την ψυχολογία της καινούργια αθλήτρια στην ομάδα και ήταν δύσκολο να παίζουμε στα 100% τις δυνατότητες μας. Οι ομάδες ίδιο δεν έχουν να κρύβουν κάτι μία από την άλλη. Χρόνια γνωριζόμαστε, είναι αθλήτριες που μετακινούνται από τη μία ομάδα στην άλλη. Είχαμε αθλήτριες που κάποτε φόρουσαν τη φανέλα το φιλοαθλητικό. Συγχαρητήρια θέλω να πω πρώτα στο προπονητή και στην ομάδα για το πάθος που δείχνουν από την αρχή του πρωτάθλημα και τη δυνατότητα να πω έτσι όπως δείχνει, ας πούμε, από εδώ και πέρα θα είναι η πιο εύκολη η συνέχεια τους. Επειδή πήραν αρκετά καλά αποτελέσματα από την αρχή του πρωτάθλημα. Τώρα η ομάδα η δικιά μας όσο από την τεχνική πλευρά σήμερα κυριαρχούσε πάνω στο φιλέ και ήταν λίγο πιο αδύναμη στο κομμάτι της ανάπτυξης της μπάλας. Η εβδομάδα που μας πέρασε ήταν αρκετά δύσκολη επίσης, επειδή είχαμε τραυματισμούς, είχαμε προβλήματα οικογενειακά με την κόρη στο σπίτι, αλλά έπρεπε να λείπει όλη την εβδομάδα και κάπως με αυτά τα προβλήματα δεν μπορούσαμε να είχαμε το αναμενόμενο ρυθμό του παιχνιδιού. Αυτά. Άλλη μια φορά θέλω να πω συγχαρητήρια, διότι και η αυτή τη ωραία στιγμή που μας προσφέρεται αυτή τη στιγμή, διότι μέχρι τώρα τόσα χρόνια, ας πούμε, δεν πιστεύω να το έχω κάνει. Μετά από 20 χρόνια στην Ελλάδα, η πρώτη φορά μου σημαίνει αυτό το πράγμα. Έτσι, με αυτή τη ζεστотιά να πούμε και με αυτή την ανθρωπιά να μπορούμε να καθίσουμε με το φίλο μου του Βάγιο εδώ και να πούμε, ας πούμε, οι εντυπώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Καταρχήν, να συγχαρώ και εγώ τον φίλο του Δημήτρη, ο οποίος όποια ομάδα και περνάει, έχει αφήσει το στίγμα του, το προπονητικό, τόσο σαν προπονητής όσο σαν άνθρωπος. Η αλήθεια είναι αυτή ακριβώς που έχει πει μέχρι τώρα, ότι ναι, έκανε κάποιες μεταγραφές, αλλά πρέπει να τις δείξει μέσα στο γήπεδο και μέχρι στιγμής φαίνεται δείχνει πάρα πολύ καλά. Σαν ομάδα, σαν σύνολο και πάνω απ' όλα σαν αποτελέσμα που φέρνει μέσα στα γήπεδα. Για μας ήταν πολύ δύσκολο και για μας μάλλον αυτή η εβδομάδα, γιατί προερχόμαστε από 2 τραυματισμούς της Κιούς και της Κατσαρέ και ρισκάραμε λίγο την Κατσαρέ. Απόρρια του παιχνιδιού μέσα στην ΕΑΛ, πάνω στις προσπάθειες και ρισκάραμε, όπως είπα πριν από λίγο, με την Κίνα την Κατσαρέ, φοβόμενοι όμως ότι χρειαζόμασταν βέβαια κάποιο επιθετικό όπλο απέναντι σε μια ολοκληρωμένη σε όλες τις θέσεις ομάδα. Θα σταθώ λίγο στα 2 σετ, το πρώτο και το τρίτο. Στο πρώτο ήμασταν αρκετά ανταγωνιστικοί. Κοιτάξαμε τον αντίπαλο στα μάτια και σε κάποιες φάσεις εκεί στο 19 και στο 18 με λάθος επιλογές από όλους μας ήρθε το αναμενόμενο αποτέλεσμα και όταν δεν είσαι συγκεντρωμένος με μια τέτοια ομάδα θα το πληρώσει πολύ ακριβά. Το δεύτερο σετ δεν χρειάζεται να το συζητάμε, ήταν πλήρη κυριαρχία του συντακτικού σε όλες τις γραμμές. Δεν πήγαμε καλά ούτε επιθετικά, αλλά ούτε και στην υποδοχή που πιστεύω ότι έχουμε καλό ρυθμό σαν ομάδα. Θα ήθελα να σταθώ λίγο στο τρίτο σετ. Στο τρίτο σετ, το οποίο το τελείωσαν 4,99 μέσα, δηλαδή 4 κορασίδες. Και μάλιστα πήγαν πάρα πολύ καλά και περίφημα. Δεν τελείωσε το για μας, το παιχνίδι αυτό ήταν μέσα στον προγραμματισμό των θεωρητικών χαμένων. Αυτό που θα ήθελα από εδώ και πέρα είναι η ομάδα να δείξει τον απαιτούμενο αυτοσυγκέντρωση και να παλέψει όλα τα παιχνίδια σε όποιο γήπεδο και αν παίζουν. Ομάδες από το Εθνικό είναι δύσκολο να πούμε, αλλά πρέπει και εμείς να πιστέψουμε λίγο στις δυνατότητες μας, να παίξουμε εμποδιασμένα όπως είναι το coach, το οποίο το βγάζουμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο και να φέρουμε την παραμονή για έναν ακόμη χρόνο στην Ελασσόνα. Γιατί πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό γεγονός η Ελασσόνα, μια μικρή επαρχιακή πόλη, να έχει μια ομάδα στην εθνική κατηγορία. Να συγχαρώ τον Δημήτρη για την υπέροχη δουλειά που κάνει τόσα χρόνια τώρα εδώ, πέρα από τη φιλία που έχουμε. Και του εύχομαι τον χρόνο να πει στην Αλφαίνα.
αγωνιστή για εσάς? Η επόμενη αγωνιστή για μας είναι το Χαλάνδρι. Είναι μια ομάδα που και αυτή πρωταγωνιστεί, μια ομάδα που έχει κάνει τις μεταγραφές του, ενισχύθηκε. Θεωρώ ότι και αυτή θα είναι μέσα στην διεκδίκηση του τίτλου. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι όμως η δυναμική του φιλαθλητικού της ομάδας που παίξαμε σήμερα. Πρέπει να την αντιμετωπίσουμε σοβαρά με τα όπλα μας και με την τακτική που θα παίξουμε πάνω στο συγκεκριμένο αγώνα. Σας ευχαριστούμε πολύ.